Καλή σας ημέρα. Εδώ πάλι. Την ίδια ώρα όπως πάντα. Στο ίδιο κανάλι. Στο Extra 3. Να πω ευχαριστώ στα παιδιά που μας φιλοξενούν εδώ πέρα. Μάλλον στο κανάλι. Στο control. Στα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες. Να πω ένα ευχαριστώ στο Στέλιο τον Νικολάου, ο οποίος είναι ακριβώς δίπλα μου. Δεν ξεκολλάει από δίπλα μου. Εμείς που είμαστε κοντά σου και εμείς καλημέρα στον κόσμο. Ένα ευχαριστώ στον Κώστα, ο οποίος απομακρύνθηκε από κοντά μου και δεν ξέρω τον λόγο που το έκανε. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σου φίλοι μου, καλό ξημερώμα να έχετε. Να σας συστήσω και μια κούκλα θεά και φωνάρα. Την Άντα τη Μέρφη. Καλημέρα σας. Χάρηκα πολύ που ήρθα στην παρέα σας. Νιώθω από την πρώτη στιγμή που σας είδα πάρα πολύ ωραία και οικία στο περιβάλλον σας. Και μου άρεσε και πάρα πολύ η εκπομπή σας με το αντικείμενο της εκπομπής με τα ζώδια. Όχι, είναι πάρα πολύ καλό. Ενημερώνουμε τον κόσμο. Αυτό που δεν προσπαθούμε όλοι μας εδώ να κάνουμε είναι πιο ναι να λέμε τα ζώδια, να λέμε κάποια πράγματα εδώ πέρα. Αλλά επειδή είναι, θεωρώ εγώ ότι είναι κουραστικό το να λες μία ώρα μόνο ζώδια. Ναι. Φέρνω και εσάς που μας διασκεδάζετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και έχω έρθει ακριβώς στην αρχή της νέας χρονιάς να δούμε πώς θα πάει και η χρονιά φέτος. Θα πάει. Έτσι. Θα πάει, ειδικά για σένα. Θα τα πούμε μετά. Θα τα πούμε, έτσι. Λοιπόν, να πω ένα ευχαριστώ στους χορηγούς μας, αν θέλεις, στο Ρόδον, που βρίσκεται Ελεοφόρο Συγκρού 55 στο Φίξ. Εκεί θα βρούμε τον Γιάννη τον Κόλια, τον Βασίλη τον Μητρόπουλο, τον Γιάννη τον Βασιλείου, την Δέσποινα την Καρλή, την Μίνα την Αστέρη, το Λέξη τον Γιώργο και άλλους. Επίσης να ευχαριστήσω το κέντρο Έκφραση που βρίσκεται Ερατοσθένους 3 στο Καλιμάρμαρο. Πηγαίνετε, θα περάσετε υπέροχα, ένα μικρό μαγαζάκι, αλλά φανταστικό. Και οι δύο από αυτούς θα μας δώσουν από ένα μπουκαλάκι, όπως ξέρετε πάντα, στα μηνύματά σας. Θα τελειώσω και θα σας πω. Επίσης ευχαριστούμε το Μεζεδοπολείο Ταβέρνα Γκριλ Βύρωνας, που βρίσκεται Μεσολογγίου 46 στην πλατεία Αγίου Λαζάρου, και το Μεζεδοπολείο στα Όρια λέγεται, το οποίο είναι στο Χολαργό Ημιτού 83. Να περάσουμε γρήγορα. Καταρχάς όλοι εσείς που μας παρακολουθείτε τόσο καιρό και οι καινούργοι, μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας στο ΖΑ, αφήνετε ένα κενό, γράφετε το μήνυμά σας, όποιο μήνυμα θέλετε, καλό ή κακό, να γίνομαι καλύτερη αν είναι κάποια παρατήρηση ή ό,τι θέλετε, εν πάση περιπτώσει, θα το διαβάσουμε και θα σας απαντήσουμε. Στέλνετε τα μηνύματα εκεί λοιπόν και από εκεί θα βγάλουμε και τα μπουκαλάκια και τα 2 τραπέζια που έχουμε για εσάς. Κάποιος από εσάς θα πάει να περάσει καλά, είτε στο Ρόδον ή στο Έκφραση ή στο Γκριλ, πώς το είπα, δεν μπορώ να το μάθω ρε παιδί μου αυτό, Γκριλ Βύρωνας, έτσι, ή στα Όρια, στο Μεσοδοπολείο. Για να μην σας καθυστερώ περισσότερο, να ξεκινήσουμε με τα ζώδια της εβδομάδας, τα οποία θα μας τα πει ο Στέλιος ο Νικολάου. Λοιπόν, να πούμε ότι είναι μια καλή εβδομάδα αυτή η οποία έρχεται, έτσι, να μην δυσκολεύεστε και πολύ με τα γεγονότα. Μην ξεχνάμε ότι η νέα σελήνη η οποία έγινε στον υδροχό και το πέρασμα στον ήλιο, αυτό δίνει νέα ξεκινήματα γενικότερα, τα οποία θα τα δούμε στη συνέχεια. Πάντα βέβαια να πούμε ότι παίζει σημασία ο αστρολογικός σας χάρτης, έτσι, τα δικά σας στοιχεία, αυτά θα πρέπει να κοιτάτε. Και πιστεύω ότι όλες οι δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουμε ή θα αντιμετωπίσουμε στο μέλλον θα εξαρτηθεί καθαρά από εσάς. Βέβαια, μπορείτε να τηλεφωνείτε στο 14990 να μιλάτε μαζί μας για να μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη επαφή στους αστρολογικούς χάρτες ή γενικότερα σε όλα τα θέματα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τους κρυούς. Θα πούμε ότι τα αισθηματικά σας δεν πάνε καθόλου άσχημα. Αυτό σημαίνει ότι να μην φοβάστε τον ουρανό που βρίσκεται στο ζώδιό σας και να προχωρήσετε περισσότερο σε πράγματα και καταστάσεις. Εξάλλου έχετε πολλές καλές ιδέες που μπορείτε να τις εκμεταλλευτείτε. Για τους Σταύρους τώρα, το πέρασμα στην Αφροδίτη στο τέλος του μήνα, στους Ιχθύες, είναι μια πολύ καλή εποχή να
δημιουργήσετε μια καλή γνωριμία στο φιλικό σας επίπεδο και γενικά θα μπορέσετε έτσι να δημιουργήσετε και καλές συντροφικότητες. Από την άλλη πλευρά όμως μπορεί πολλοί από εσάς να προωθήσετε και τη δουλειά σας έτσι, μέσα από το φιλικό αυτό κύκλο. Για τους διδύμους και για σας ανοίγονται νέοι ορίζονται. Μην ξεχνάτε ότι γενικότερα θα βοηθήσουν πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το εξωτερικό ή γενικότερα με το ίντερνετ και τις επικοινωνίες. Είστε ένα ζώδιο που πάντα κερδίζετε σε αυτούς τους κύκλους. Μην φοβάστε τον ανάδρομο Ερμή, δεν είναι κάτι που μπορεί να σας σταματήσει όταν εσείς έχετε κάνει μια καλή επικοινωνία. Για τους καρκίνους, κάποιες αναταράξεις μέσα στον εργασιακό κύκλο είναι λογικό. Το τετράγωνο αυτό ουρανό-πλούτο να συνεχίζει να σας επηρεάζει, αν και αυτή την περίοδο εξασθενεί λόγω των καλών όψεων των άλλων πλανητών. Για τους λέοντες θα έχετε επέκταση στα εισοδήματά σας, ο Δίας δίνει ευκαιρίες. Νομίζω ότι είστε σε μια πολύ καλή περίοδο που μπορείτε να κάνετε πράγματα, που μπορείτε να συνεχίσετε και να έχετε καλύτερη πορεία. Το πέρασμα της Αφροδίτης στις 17 του μηνός στους Ιχθύς για τους Παρθένους τώρα, έτσι, βελτιώνει τη σχέση με τον σύντροφο και γενικά μπαίνετε σε μια κοινή λογική να δείτε κάποια πράγματα καλύτερα και να τα συζητήσετε. Για τους Ζυγούς νομίζω ότι είναι μια εβδομάδα η οποία θα βοηθήσει περισσότερο την καριέρα, στην κοινωνική σας θέση, και για αυτούς οι οποίοι έχουν και οροσκόπο ακόμα έτσι Ζυγό θα τους δώσει μια όθηση. Για τους Σκορπιούς που έφυγε πλέον ο χρόνος από το ζώδιό σας, δυναμική, θα εμφανιστείτε τώρα στη δουλειά σας. Η Αφροδίτη βοηθάει και αυτή να κάνετε νέα ξεκινήματα, νέες καταστάσεις και να μπορέσετε να είναι πιο σοβαρές αυτές οι επαγγελματικές σας δραστηριότητες λόγω του χρόνου που έχει περάσει στο δεύτερό σας. Για τους Τοξότες... Καλό θα πεις, αλλιώς απολύες. Καλό θα πω γιατί σε ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Πλάκα κάνει το απολύες έτσι. Λοιπόν, δεν σε αφήνω εγώ να φύγεις με τίποτα. Έτσι, είναι τα καλύτερα είναι για τους Τοξότες, διότι έχει μια επιρροή αυτή η εβδομάδα στα οικογενειακά θέματα. Έχεις και οικογενειακά. Έτσι, προχωρούν λοιπόν. Και όταν λέμε οικογενειακά, οικογενειακές σχέσεις εννοούμε πάσης φύσεως. Θέματα υγείας, θέματα συζητήσεως, θέματα οικονομικά με τα παιδιά σας. Αν και κοιτάμε για τα παιδιά άλλο τομέα, έτσι, όταν λέμε οικογενειακά εννοούμε στον κάθε ένα ανάλογα τι προκύπτει. Για τους εγώκερους θα πρέπει... Δεν μου είπες, εν πάση περιπτώσει, στο συγχωρώ, πάμε. Στα αισθηματικά στο μέλλον. Τώρα κοιτάμε τη δουλειά και την οικογένεια. Την επόμενη. Λοιπόν. Στην επόμενη, ναι. Για τους εγώκερους τώρα θα ζηλέψει. Προβλέπονται νέες νοημίες, νέες καταστάσεις. Η Αφροδίτη εξαφανίζει το ζώδιό σας εκεί στους Ιχθύς, άρα λοιπόν δίνει μία όθηση. Να πω κάτι. Είμαι κοντά στους εγώκερους, οπότε μπορεί και να γίνει και κάτι. Ναι, ρε παιδί μου, κάτι να πεταχτεί και προς τα δω, προς τα μένα. Λέει όταν θες κάτι πολύ, πάρα πολύ, το σύμπαν συνομωτεί για να το πραγματοποιήσει. Υδροχόοι, έτσι για να μην σας ξενάμε κιόλας. Γενικά θα κινηθείτε σε καλά επίπεδα, είπαμε. Ξεκίνησε η Νέα Σελήνη στο δικό σας το ζώδιο. Τώρα από εκεί πέρα βάλτε και εσείς λιγάκι το χέρι σας να προχωρήσετε. Μην είστε λίγο αντιδραστικοί ή μετά θέλετε όλα δικά σας. Νομίζω ότι θα σας δοθούν ευκαιρίες και περισσότερο θα βοηθήσει στην αισθηματική σας ζωή. Κάποιοι που έχετε μείνει λοιπόν πίσω, έτσι αυτό το 15ήμερο είναι μια ευκαιρία, αλλά όχι και μόνο. Έτσι είναι μια εναρκτήρια κατάσταση από εδώ και πέρα. Και να κλείσουμε τους Ιχθύς. Τώρα που μπορείτε να βοηθήσετε με την Αφροδίτη στο ζώδιό σας να εκπέμπετε περισσότερη λάμψη και γενικότερα εμπιστοσύνη στους άλλους, μπορείτε να πετύχετε τα καλύτερα σε οποιοδήποτε τομέα θέλετε. Αυτά. Τελείωσες, Για αυτή τη εβδομάδα, ναι. Την άλλη εβδομάδα θα σου εξηγηθώ εγώ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πάμε λιγάκι, ή θα μου επιτρέψει βέβαια η Άντα μου, να σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Βεβαίως. Ένα-δυο δηλαδή, πολλά. Καταρχάς, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που δέχτηκες να είσαι κοντά μας. Η χαρά ήταν δικιά μου που ήρθα. Ήθελα πάρα πολύ. Από την πρώτη στιγμή που μιλήσαμε και μου είπες ότι έχει αντικείμενο τα άστρα, ήθελα να έρθω. Δηλαδή θα σου άρεσε να ήσουν εδώ και να μας έκανες παρέα. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Άρα μπορούμε να το συζητήσουμε. Έχουμε περιθώριο, έτσι. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον πάντως. Γιατί είναι κάτι που μου αρέσει. Τα κοιτάω, τα ζώδια. Όλος ο κόσμος. Ναι, νομίζω είναι καλός οδηγός. Άντα μου,
Θέλεις να μου πεις πώς ξεκίνησες την καριέρα σου? Λοιπόν, το τραγούδι είναι κάτι που αγαπώ από μικρή. Ξεκίνησα, είχα κάνει κάποια μαθήματα πιο μικρή και κάποια στιγμή αποφάσισα να βγω στην νυχτερινή δουλειά, στην νυχτερινή διασκέδαση. Είναι κάτι το οποίο μ' αρέσει, με γεμίζει, είναι ωραίο να βρίσκεσαι, να κάνεις αυτό που θέλεις και που αγαπάς και να βρίσκεσαι μες στον κόσμο. Ό,τι και να είναι αυτό, ναι. Όταν σου αρέσει και το αγαπάς, συνήθως έχεις επιτυχίες. Ναι. Έτσι επιτυχαίνεις αυτό. Ναι, μακάρι να υπάρχει και πιο πολύ μεγάλη επιτυχία. Ναι, στο εύχομαι και νομίζω θα τα πούμε μετά, λίγο πιο κάτω, ότι ναι, προβλέπετε κάτι καλό για σένα. Αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Θα τα πούμε σε λίγο. Θέλεις να μου πεις ποιες συνεργασίες έχεις κάνει οι οποίες σου έχουν μείνει, δηλαδή ξεκινώντας το επάγγελμα αυτό του τραγουδιστή, προφανώς συνεργάστηκες με κάποιους ανθρώπους. Ναι. Ποια είναι αυτή η συνεργασία που σου έχει μείνει καλή όμως? Βασικά καλή συνεργασία ήταν και με τον κύριο Βασίλη Μητρόπουλο. Ξεκίνησα. Με το φίλο μας, τον Βασίλη, τον είχαμε πριν 2 εβδομάδες. Και είναι και το Ξώτη στο Ζώδιο. Αυτός ήταν η καλύτερη μου συνεργασία που έχω κάνει ποτέ. Ξεκίνησα με τον κύριο Μητρόπουλο, τον Βασίλη. Τη συνεργασία μου. Επειδή κοιτάς εμένα μόνο. Ναι. Επειδή μιλάμε και δεν ήθελα να του δώσω σημασία. Απλά είναι το μαλλί, πέφτει λιγάκι. Και μπορούμε να το φτιάξουμε. Δεν βλέπει την ομορφιά σου. Ντρέπομαι. Ναι, με την κρύβεις. Γιατί? Λοιπόν, κάτι θα κάνουμε γι' αυτό. Οκ. Ωραία. Ναι. Γιατί να μην το κρύβεις, δεν κατάλαβα. Κούκλα. Κάντε έτσι λιγάκι. Να σε βλέπει ο κόσμος. Να το χαίρεται. Εμείς σε χαιρόμαστε εδώ. Ο κόσμος. Ωραία. Για πάμε. Νομίζω το έφτιαξα. Μια χαρά είναι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν αυτή την περίοδο είσαι κάπου. Αυτή την περίοδο, επειδή ήμουν εκτός Αθηνών, είχα πάει επαρχία στα Φιλιατρά κάτω, Μαραθούπολη. Έχω έρθει, ήταν και οι εορτές στη μέση, δεν έχω κανονίσει ακόμα κάτι, αλλά κάτι είμαστε σε συζητήσεις. Κάτι συζητιέται δηλαδή. Πάντα. Θα μας το δεν πεις μπορούμε κάποια να μείνουμε. Εννοείται. Φυσικά. Δισκογραφικά, πέρα από αυτά τα 2 τραγούδια τα οποία δισκογραφικά έχω κάνει το πρώτο τραγούδι το 11 που βγήκε. Το 2013 έχω κάνει ένα δεύτερο βίντεο κλιπ, το οποίο δεν έχει κυκλοφορήσει σε δισκογραφική εταιρεία ακόμα. Αλλά θέλω να κάνω. Είμαι σε σχαρία να κάνω κάτι καινούριο. Δηλαδή, φτιάχνεις βέβαια, κάτι, ετοιμάζω κάτι, πάντα, ναι. Και θα μας το πεις εδώ, σαν πρώτη... Βέβαια. Βέβαια. Okay. Θα έρθω εδώ γιατί θα μου πείτε και πώς θα πάει κιόλας. Οπότε είναι η αρχή, δεν γίνεται να μην έρθω εδώ. Θα σου πούμε και σήμερα κάποια πράγματα. Σωστά, ναι. Να μου πει... Να ξεκινήσω τώρα από τον Κώστα, ο Στέλιος μας είπε τα ζώδια. Θα ήθελα, Κώστα μου, αν θα ήθελες, που θέλεις, να πεις 2 πράγματα για το ζώδιο ή για την Άντα μας. Παρεπιπτόντως, πριν ξεκινήσεις, να πω στους τελευταίατές μας πως οι πρώτοι 5 που θα τηλεφωνήσουν στο 14990, αυτό που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας, και οι τελευταίοι 5 θα πάρετε δώρο από το team το δικό μας, εδώ πέρα, το Στέλιο, το Κώστα και εμένα, τον αστρολογικό σας χάρτη, ο οποίος είναι αρκετές σελίδες και μπορείτε να βρείτε τα πάντα, πραγματικά τα πάντα. Θα εκπλαγείτε. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα όμως στο 14990. Οι πρώτοι 5 και οι τελευταίοι 5. Αυτό το χάρτη που κρατάω βέβαια δεν είναι δικό σας, είναι της Άντας, τον οποίο τον φτιάξαμε για να τον κάνουμε δώρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και βέβαια θα σου πει τώρα και ο Κώστας και ο Στέλιος κάποια πράγματα. Εντάξει, κοιτάξτε, έχεις ταλαιπωρηθεί αρκετά, ειδικά τον τελευταίο 1,5 χρόνο, εδώ και 1,5-2 χρόνια από το πέρασμα του χρόνου. Σε έβαλε σε μια κατάσταση που πρέπει να σκεφτείς περισσότερα, κλείστηκες στον εαυτό σου, μελαγχόλησες, έκοψες επαφές, έτσι. Έγινε και μια διοργάνωση σε πολλά πράγματα. Μπαίνουμε σε ένα διάστημα αρκετά καλύτερο, όπου θα σου δίνουν γενικότερα ευκαιρίες ή προτάσεις και έχεις και παράλληλα τα βιώματα αυτών των τελευταίων 1 έως 1,5 έτους, οποία έχουν να σου δώσουν γενικότερα
καλύτερη κρίση στο τι πρέπει να διαλέγεις. Σωστά. Πάμε σε μια καλύτερη περίοδο. Βέβαια, οφείλεις λίγο να ηρεμήσεις σε αρκετή ένταση εδώ και 2-2,5 χρόνια, κυρίως από το τετράγωνο ουρανό Πλούτονα πάνω στο Δία σου. Χτύπησε το Δία σου που είναι και κυβερνήτης του οροσκόπου σου και δείχνει γενικότερα πολλές αλλαγές. Με αρκετή τάση ακόμα να εγκαταλείψεις, ακόμα και τη χώρα θα έχεις. Φυγή. Να σηκωθώ να φύγω, να αλλάξω πράγματα. Ένταση, στρες, άγχος, όλα αυτά. Ναι, πέρασε. Ελπίζω να τα ρύθμισες να είναι σε καλύτερη φάση. Όχι, από τότε που έφυγε ο Κρόνος, σαν να διαμαγείασα να άλλαξα αυτό. Σίγουρα έχει απαλληλθεί η κατάσταση. Ναι. 23 έφυγε από τον Σκορπιό. Μήπως πρέπει να σε κάνουμε αστρολόγο. Θα πούμε κι άλλα. Ναι, απλά θέλω τώρα, θα μας πει και ο Στέλιος για την Άντα, αλλά επειδή εσύ της είπες όλα τα αχωτικά, το τι ναι, για να χαλαρώσουμε λιγάκι, πώς αλλιώς θα χαλαρώναμε, Άντα μου? Θα χαλαρώναμε το πώς αλλιώς το τραγουδάκι. Θέλεις να μας το... Βεβαίως. Για να χαλαρώσουμε. Ναι. Και να πάμε στο Στέλιο μετά και ο Στέλιος θα σου πει και αυτός. Πάμε λοιπόν στο πώς αλλιώς. Άντα Μέρφυ, Μαχιστάριος. Πώς αλλιώς, πώς αλλιώς. Give it up, baby. Your lips can save me. And loneliness is far away. Give it up, baby. You're no basement. Give me your love and hold me tight. Σ' αγκαλιάζω σφιχτά με τα δυο μου τα χέρια και κρατάω τη γη. Μια γροθιά με τα αστέρια, κύκλους κάνει η ζωή. Με τα χέρια δεμένα και του κόσμου μα εσύ κέντρο είσαι για μένα. Πώς αλλιώς να στο πω, δεν αντέχω μια μέρα αν θα κάνεις εσύ ένα βήμα πιο πέρα. Πώς αλλιώς να στο πω, με έχεις βάλει απ' έξω κι ό,τι πίστευα πια δεν μπορώ να πιστέψω. Πώς αλλιώς, πώς αλλιώς. Give it up, baby. Your lips can save me. And loneliness is far away. Give it up, baby. You're no basement. Give me your love and hold me tight. Η καρδιά μου χτυπά σαν τρελή στη δικιά σου. Ανασένω και ζω για να είμαι κοντά σου. Κάθε μία στιγμή που περνάει και δεν σ' έχω, ή πονάει πολύ ή εγώ δεν αντέχω. Πώς αλλιώς να στο πω, δεν αντέχω μια μέρα αν θα κάνεις εσύ ένα βήμα πιο πέρα. Πώς αλλιώς να στο πω, με έχεις βάλει απ' έξω κι ό,τι πίστευα πια δεν μπορώ να πιστέψω. Πώς αλλιώς, πώς αλλιώς. Πώς αλλιώς να στο πω, δεν αντέχω μια μέρα αν θα κάνεις εσύ ένα βήμα πιο πέρα. Πώς αλλιώς να στο πω, με έχεις βάλει απ' έξω κι ό,τι πίστευα πια δεν μπορώ να πιστέψω. Πώς αλλιώς. Give it up, baby. Είμαστε συνεργάτες. Είμαστε μέλη της καλύτερης αστρολογικής ομάδας. Και σε απαντάμε καθημερινά 24 ώρες το 24ωρο. Ελάτε κοντά μας. Ελάτε να κουβεντιάσουμε. Ελάτε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Τηλεφωνήστε τώρα στο Σταύρο Μιχαήλο και τους συνεργάτες του για μια πολύ προσωπική συνομιλία. 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ. Πώς αλλιώς. Να σου το πω. Ωραία ήταν, αλλά είναι
Ευχαριστώ. Πολύ καλά. Μη μου κρύβεις το προσωπάκι σου. Φταίει το κτένισμα. Φταίει η κομμότρια. Όχι, η κομμότρια. Δεν φταίει η σε κομμότρια, μια προσταώ, χαρά ήταν η κομμότρια. Τώρα θα βγάλουμε λάθος. Εδώ πέρα ντρέπεται, μας το κρύβει. Ναι, είναι ένα συγκρατημένο Στέλιο μου, άτομο. μπορείς να πεις και εσύ δύο πραγματάκια Ναι, για εγώ τη θα φίλη έχω μου να την πω, Άδα. θα σου πω λίγα πράγματα για το μέλλον. Έτσι, μια που Έτσι, γρήγορα, για ο να Κώστας πάμε σου είπε παρακάτω. για το ψυχοδιάγραμμά σου και γενικά για τη ζωή σου, εγώ θα σου πω λίγα πράγματα για το μέλλον. Να πούμε ότι είσαι ένα ισορροπημένο άτομο. Είναι λογικό, αφού ο χρόνος πέρασε στον τοξότη και στον οροσκόπο. Ισορρόπησε αρκετά. Ισορρόπησε αρκετά από τα προβλήματα. Στο 10ο σου βρίσκεται ο Δίας, οπότε σου δίνει ευκαιρίες για νέα ξεκινήματα, νέες καταστάσεις και νέα πράγματα. Και ο Ερμής πάλι βοηθάει σε επικοινωνιακά θέματα. Άρα λοιπόν μπορείς να ασχοληθείς και με άλλες εργασίες και με άλλα θέματα εκτός το τραγούδι και να μπορείς να έχεις επιτυχία. Έχουμε δει και μάλιστα εδώ πέρα στη δική μας εκπομπή πολλά παιδιά τα οποία ή τραγουδάνε και κάνουν άλλα πράγματα ή κάνουν άλλα πράγματα και τραγουδάνε. Δεν είναι κακό. Και το έχουμε δει και στην τηλεόραση. Πολλούς ηθοποιούς, τραγουδιστές οι οποίοι κάνουν και άλλες δραστηριότητες και έτσι με αυτόν τον τρόπο και προβάλλονται, δείχνουν τη δουλειά τους και με αυτόν τον τρόπο προχωράνε. Εμείς να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Δεν βλέπω εμπόδια σε τέτοιο στάδιο. Επίπεδο, ναι. Πιστεύω το 2015 θα είναι καλή χρονιά για σένα και πιστεύω να συμφωνούν και οι συνεργάτες μας πίσω από εμάς, γιατί πίσω από την ομάδα μας έχουμε και άλλα άτομα. Μπορεί όμως να μας πει πού μπορεί να μας βρει. Μπορούν Η Άδα μας. Ναι, στο 14990, Και 24 ώρες τι το είναι 24ωρο. αυτό? Τι είναι αυτό? Είναι αριθμός τηλεφώνου για τα ζώδια, Για προβλέψεις. για προβλέψεις Μάλιστα. όλο το 24ωρο. Και ποιους βρίσκουμε εκεί. Πες το παιδί μου, πες το. Τον κύριο Σταύρο και τον κύριο Στέλιο. Και πολλούς από τους τους συνεργάτες, ναι. Και είναι και πάρα πολλά κορίτσια τα οποία έχουμε. Θέλεις να πεις τα κορίτσια, να μην τα πω Όσα εγώ. θυμάμαι, γιατί μπερδεύομαι. Πιστεύω να μην ξεχάσω, θα τα Θα θυμηθείς τα εσύ. συμπληρώσω εγώ. Ή ο Ναι. Κώστας. Είναι η Ρο, είναι η Μάιρα, είναι η κυρία Στέλλα, είναι η Ελένη, είναι η φίλη μας Η Βέρα, η Βέρα, μια καινούργια κοπέλα, Βάνα. η Βάνα, Η Έλσα. η Έλσα, μπράβο, Είναι ναι. αρκετά άτομα. είναι πολλά Πολύ κορίτσια. team, πολύ μεγάλο. Αλλά είναι ντροπαλά και δεν 24 έρχονται ώρα. εδώ στο Θα παρουσιαστή. φέρω ένα-ένα. Λοιπόν, να πάμε να διαβάσουμε, βέβαια, το λάθος που έγινε σήμερα. Δεν φόρτισα το τάμπλετ μου και στα γρήγορα ό,τι μπαταρία είχε μείνει τα έγραψα εδώ πέρα τα κάποια μηνύματα τα οποία έχουμε μάλλον μας έχετε στείλει. Και εσείς που μας βλέπετε τώρα, αν θέλετε, στέλνετε τα μηνύματά σας στο ΖΑ, αφήνετε ένα κενό, μας ρωτάτε ό,τι θέλετε, ΖΑ λοιπόν, κενό, και το στέλνετε στο 54154. Και την άλλη εβδομάδα, πάλι εδώ πέρα, θα διαβάσουμε πάλι κάποια από τα μηνύματα που θα μας έχετε στείλει. Να ξεκινήσω με τον Κώστα. Έχω το Γιάννη, ο οποίος είναι 28/11 του 1962, τοξότης, έτσι. Και η Δήμητρα, 35 του 1968. Με ρωτάνε εδώ πέρα πώς θα πάει αυτή η σχέση και αν έχει μέλλον. Ναι. Έχουμε δει τους χάρτες. Καλό είναι βέβαια, είπαμε στο 14990, να έχουμε και πλήρες στοιχεία, ημερομηνίες, μαζί με ώρα γέννησης, τόπο γέννησης. Περνάτε και οι δύο. Ποιος ρωτάει, ο Γιάννης ή η Δήμητρα τώρα, τέλος πάντων? Ο Γιάννης. Ωραία. Περνάτε και οι δύο ένα μπλοκάρισμα από τον Κρόνο στον τοξότη στο ζώδιο σου, Γιάννη, που είναι πάνω στον ήλιο τώρα, πολύ κοντά, και με τη Δήμητρα, που δείχνει ότι έχετε μπει σε μια διαδικασία που είσαστε λίγο πιο μελαγχολικοί, πιο κλειστοί στον εαυτό σας, αλλά αυτό θα αποδειχθεί επικοδομητικό για την πορεία της σχέσης, γιατί δείτε τα πράγματα Έχει πιο πορεία αυτή η προσγειωμένα. σχέση, Κώστα μου. Έχει πορεία. Και για Συμπληρώνει μένα. ένας τον άλλον, αρκετά συμπληρώνει. Επίσης έχουν μια καλή όψη της Αφροδίτης, της Δήμητρας, που είναι αρχές διδήμων, απέναντι από τον ήλιο του Γιάννη, που υπάρχει γενικότερα έλξη από την πρώτη στιγμή μεταξύ τους. Και αυτά όλα γενικότερα θα δουν μια πορεία αρκετά καλή μετά το Μάιο-Ιούνιο ιδίως. Στέλιο, Κώστας, ρωτάει ο Κώστας, πολύ άντρες σήμερα.
26 Δεκάτου του 1957, Σκορπιός. Ρωτάει εάν, τώρα είναι λίγο παρακινδυνευμένο να το πεις, εάν η Δήμητρα, που είναι γεννημένη 17 Έκτου του 1955, Δίδυμος, αν τον απατάει, λέει. Γι' αυτό λέω, είναι λίγο Η Άντα γελάει. Γιατί γελάς, θέλω να μου πεις γιατί γελάς. Έτσι δεν είναι. Ναι, γιατί γελάς, αν τον απατάει. Όχι, θέλω να μου πει Άντα, παιδί, γιατί γελάει. Φαίνεται παράξενο ή Όχι, σου η φαίνεται ερώτηση συνηθισμένη. δεν είναι συνηθισμένη η ερώτηση. Έχω να πεις χειρότερα, άστο. Ναι. Ναι, εντάξει. Εντάξει, μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι σκορπιός. Δεν είναι κακό να ρωτήσεις Και κάποιος, πάντα έτσι. του μπαίνουν ιδέες. Να πούμε ότι όλοι οι άντρες το έχουν αυτό. Μια ανασφάλεια. Και οι γυναίκες τελειώνουν. Για πες. Και οι Σκορπιοί, όπως λέει και ο Κώστας, έχουν μια τάση πιο πολύ να ζηλεύουν. Ναι, οι Σκορπιοί είναι πιο δυτικοί. Εκείνη από τη μεριά της πάλι ως δίδυμη δημιουργεί προβλήματα διάφορα γενικότερα και έξοδα, έτσι να πει, δημιουργεί και έξοδα στη ζωή της και βλέπει εκείνος ότι ντύνεται, στολίζεται, βγαίνει, κάνει, συζητάει και οπωσδήποτε της δημιουργεί μια ζήλια. Εδώ πέρα δεν φαίνεται να την απατάει, βέβαια. Άρα να ησυχάσει, να ηρεμήσει ο άνθρωπος. Αλλά γενικότερα θα πρέπει να έχει ένα χαμηλότερο προφίλ για να μπορεί αυτός να νιώθει πιο σιγουριά. Ναι. Κώστα, 23 Ενάτου του 1988 δεν μου λέει όνομα, ζυγός, τα επαγγελματικά λέει, τα επαγγελματικά μου. Έχει εργασία, δεν λέει είναι κάτι άνεργος. Τέλος πάντων, είναι ένας ζυγός, στην αρχική μοίρα του ζυγού. Έχει και για μένα ένα μηνυματάκι. Σταύρο, λέει να σε ρωτήσουμε, θα με ρωτήσετε. Ερμήκος στην πέμπτη μοίρα ζυγού. Θα έπρεπε λίγο να είναι πιο επικοινωνιακός. Τέλος πάντων, ότι θέλει περισσότερο στο 14-9-90. Γενικότερα για μένα, επαγγελματικά έχει καλές προοπτικές. Αυτή τη χρονιά ο Δίας άλλωστε είναι και πάνω στην Αφροδίτη. Ναι, είναι και ένα ζώδιο μαμούνι, έτσι. Θα φέρει και κάποια έσοδα. Ψάχνεται. Και απ' την άλλη είσαι και αρκετά δυναμικό άτομο, γιατί έχει και έναν αέρα στον κρυό που δείχνει ότι εάν έχει δικιά σου δραστηριότητα, μπορεί να βάλει πάρα πολύ τα σχέδιά σου, να τα οργανώσει, να δουλέψουν. Είσαι αρκετά παρορμητικός. Εγώ να σε πληρώσω 2 λεπτά ότι ο Κώστας που λέει να τηλεφωνήσουν τα παιδιά στο τηλέφωνο στο 14990 δεν το λέει για να τηλεφωνήσετε, απλά το λέει όχι γιατί... να τηλεφωνήσουν. Το λέει γιατί πρέπει να δούμε τους χάρτες σας έτσι της χρονιάς. Αν δεν τηλεφωνήσουν, πώς θα μάθουν? Καταρχάς, να δούμε και τις επόμενες χρονιές. Αυτά που λέμε τώρα, έτσι, είναι 2 λογάκια. Εάν λοιπόν κάποιος τηλεφωνήσει, θα μας δώσει την ώρα γέννησης ή και άλλα στοιχεία. Κάποιοι από τους συνεργάτες μας μπορεί να ανοίξουν τα χαρτιά. Όχι, μας λένε ώρα γέννησης και τόπο γέννησης. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να κάνουν κάποια πρόβλεψη. Λοιπόν, εδώ απλά λέμε 2-3 πραγματάκια. Απλά απαντάμε σε κάποια μηνύματα γρήγορα, γιατί ο χρόνος μας είναι περιορισμένος. Γιατί και το παρελθόν δείχνει το πώς θα πάει και το μέλλον. Άρα λοιπόν, 14-9-90, 24 ώρες το 24ωρο, μας ρωτάτε ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε βέβαια, και σας απαντάμε. Ή μαζί λύνουμε το όποιο πρόβλημα σας απασχολεί. Πάμε και στο Μιχαήλο. Σε μένα δηλαδή. Ναι. Η Ιωάννα λέει 6 Έκτου του 1991, Δίδυμος, και ο Παναγιώτης 12 Τρίτου του 1988, Ιχθύς. Ο Παναγιώτης έχει μείνει έξω από δουλειά και σκέπτεται η Ιωάννα, τα λέω με δικά μου λόγια, να χωρίσει, λέει, γιατί οικονομικά δεν πάνε καλά. Κοριτσάκι μου, σκέπτεσαι να χωρίσει, να πας πού? Μέχρι τώρα ήσουνα καλά με τον Παναγιώτη, ήσουνα καλά, από ό,τι γράφεις, έτσι. Τώρα, επειδή ο Παναγιώτης λοιπόν δεν έχει δουλειά, πρέπει να τον αφήσουμε και να πάμε κάπου αλλού. Να πας πού? Εκτός και αν έχεις υπόψη σου ή αν έχεις δημιουργήσει κάποια άλλη σχέση και βρίσκεις λόγο για να αφήσεις τον Παναγιώτη. Συμβουλή μου λοιπόν, μείνε στον Παναγιώτη, παλεύτε το και οι δυο μαζί και όλα θα πάνε καλά. Ζωδιακά ταιριάζεται. Συνεχίστε λοιπόν να είστε μαζί, αν θέλεις τη γνώμη μου. Είπαμε εκτός και αν υπάρχει κάποια άλλη σχέση στο μυαλό σου ή έχεις δημιουργήσει κάτι άλλο και πατάς πάνω σε αυτό για να χωρίσεις τον Παναγιώτη. Αν δεν συμβαίνει αυτό, συνέχισε τη ζωή σου μαζί με τον Παναγιώτη. Βλέπεις λοιπόν ότι υπάρχουν διάφορα θέματα. Ναι. Πολλά θέματα. Και ένα τελευταίο μήνυμα για να πάμε στη συζήτηση μας, Στέλιο.
16 Δευτέρου του 72, υδροχόος είναι, είναι η Κυριακή, ρωτάει αν το 72, ένας το 77 ο άλλος, ρωτάει αν θα κάνουν παιδί με τον Αντώνη, ο οποίος είναι 5 Τετάρτου του 77, κρυός. Σε αυτό το ζευγάρι βλέπω ότι υπάρχει έτσι μια ψυχολογία η οποία έρχεται σε πολύ κόντρα, έχετε πολύ άγχος. Γενικότερα ο ζωδιακός ευνοείται και ο ένας περισσότερο ο άντρας. Εδώ έχουμε όμως ένα πρόβλημα ότι πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία στο ζευγάρι. Όταν δεν υπάρχει ισορροπία και γενικά υπάρχουν προβλήματα, δεν μπορείτε κιόλας να κάνετε ένα παιδί. Από την άλλη πλευρά, να πούμε ότι δεν είναι και τυχερή περίοδο. Δηλαδή θα πρέπει πρώτα να ξεκαθαρίσετε και κάποια πράγματα, ώστε να μπορέσετε να προχωρήσετε. Τώρα, αν ιατρικά είστε καλά, σίγουρα η ψυχολογία παίζει το μεγαλύτερο ρόλο τον οποίο υπάρχει. Για το θέμα του παιδιού, νομίζω ότι δεν έχετε πρόβλημα. Εδώ πέρα φαίνεται αστρολογικά ότι μπορείτε να προχωρήσετε. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Λιγάκι από το ήχος με ενοχλεί. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με το Στέλιο. Άντα μου, μπορείς να πεις συζήτηση, είναι μια απλή συζήτηση. Η συζήτηση που έχουμε να κάνουμε σήμερα είναι σχέσεις οι οποίες δημιουργούνται στον εργασιακό χώρο και η μετέπειτα πορεία τους. Ή αν θέλεις η πορεία όπως συνεχίζουμε την επαγγελματική μας σχέση μαζί, σαν σχέση, τι μπορεί να συμβεί εκεί και αν είναι σωστή αυτή η σχέση. Δηλαδή μια σχέση που ξεκινήσει από εργασιακό περιβάλλον ή και ανάστροφα μια αισθηματική σχέση που καταλήγει το ζευγάρι να εργάζεται και μαζί με μια κοινή επιχείρηση. Εγώ θα έλεγα πριν ξεκινήσεις ότι είναι λίγο, δηλαδή χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Εάν μέσα στον επαγγελματικό μας χώρο, δηλαδή εγώ είμαι το αφεντικό και έρχεται μία υπάλληλος ωραία, γουστάρω, δημιουργώ σχέση, τελειώνει η σχέση, μετά όμως υπάρχουν επιπτώσεις. Άρα η γνώμη μου σαν Σταύρος, μέσα στον εργασιακό μας χώρο, πρέπει να είμαστε λίγο πιο επιφυλακτικοί και μαζεμένοι, εκτός και αν η κοπέλα και εγώ λέω τώρα, δηλαδή φέρνω παράδειγμα. Είμαστε πάλι και οι δύο σε μια επιχείρηση. Ναι, και ή τα βρούμε 100%. Δηλαδή αποφασίσουμε ότι ταιριάζουμε και για μέλλον. Εκεί συμφωνώ. Αλλά τώρα να κάνουμε παιχνίδι μέσα στον επαγγελματικό μας χώρο, έτσι γιατί γουστάρω εγώ ή γιατί γουστάρει οι άλλοι, νομίζω ότι είναι παρακινδυνευμένο και για τους δύο και για τη δουλειά. Συμφωνώ απόλυτα εγώ με αυτό. Θέλω την άποψή σου, Κώστα. Η άποψή μου είναι ότι η αστρολογία που έχει τους οίκους του οροσκοπίου χωρισμένους, ο έκτος οίκος είναι η εργασία, ο πέμπτος οίκος είναι τα αισθηματικά. Εάν πιάσουμε παράγωγους οίκους, ο πέμπτος είναι ο 12ος του έκτου, έτσι Στέλιο, που σημαίνει ότι πάντα δημιουργεί ενοχές ή προβλήματα τα οποία δεν είναι τόσο ξεκάθαρα στον εργασιακό χώρο. Κάθε σχέση, δηλαδή αισθηματική, εξηγεί μέσα από την αστρολογία του οροσκόπου ότι δημιουργεί πάντα μια κατάσταση η οποία είναι προβληματική στον χώρο της εργασίας. Πάντα. Βέβαια, αν και οι δύο είναι υπάλληλοι, τότε τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά γιατί είναι έκτος οίκος και για τους δύο, αλλά πάλι ο πέμπτος μπορεί να δημιουργήσει πάλι πρόβλημα. Στέλιο μου. Εγώ βέβαια είμαι κατά των σχέσεων. Εσύ επεμβαίνεις, έτσι. Ναι. Όποτε θέλεις, ρωτάς, λες την άποψή σου. Εγώ είμαι με την γνώμη της Άντας που λέει ότι είναι δύσκολο και ότι δεν γίνεται. Γιατί έτσι μιλάω πάντα προσωπικό. Ναι, γιατί πιστεύω ότι φέρνει αρκετά προβλήματα. Αλλά όμως δυστυχώς το αντιμετωπίζουμε αυτό το θέμα, διότι βλέπουμε στην κοινωνία ότι πολλές επιχειρήσεις, μικροεπιχειρήσεις που είχαμε μέχρι σήμερα ήταν οικογενειακές. Δηλαδή αναγκαστικά ένα μικρό μαγαζάκι ή ένα μαγαζί ή μια βιοτεχνία, ας πούμε. Άλλο το οικογενειακό, δεν μιλάμε για οικογενειακό. Μα ναι, και αυτό είναι το ίδιο. Έτσι, και εκεί αναπτύσσεται μια μικρή κοινωνία και εκεί είναι το αισθηματικό και εκεί είναι. Λοιπόν, η δουλειά σκοτώνει τον έρωτα γιατί κάποιος από τους δύο θέλει να επιβληθεί. Κάποιος από τους δύο θέλει να είναι το αφεντικό. Ναι. Κάποιος από τους δύο, και συνήθως σε αυτά επικρατεί η γυναίκα πάντα, ξέρεις. Και εκεί υπάρχουν οι κόντρες μεγάλες.
Οπότε εκεί δημιουργούν κηρύξεις. Και εκεί γίνονται οι συζητήσεις. Όπως λέει και ο Κώστας, πρέπει να δούμε τους οίκους, τους κυβερνήτες των ζωδίων αυτών, να δούμε τι γίνεται, να δούμε αν υπάρχει μέλλον, αν πρέπει κάποιος από τους δύο να κάνει πίσω, αν υπάρχει κάποια άλλη λύση και πού μπορεί να υπάρξει αυτή η λύση, να τη δώσουμε. Γενικώς είναι μια δύσκολη για μας, διότι μιλάμε πλέον για οικογένεια, έτσι, αλλά και για ένα ζευγάρι το οποίο πρωτογνωρίζεται. Έτσι, εσύ που είσαι και κοινωνική και στη δουλειά σου και τραγουδές, θα ξέρεις ότι Ναι. πόσο δύσκολο Πάρα είναι. πολύ δύσκολο. Έτσι, η ανάπτυξη των κοινωνικών σχέσεων και των ερωτικών μέσα Ειδικά σε ένα στη τέτοιο δουλειά. χώρο Είναι πάρα καλλιτεχνικό. πολύ δύσκολο, γιατί όταν είσαι, ας πούμε, είσαι ένας απλός υπάλληλος και πας στην επιχείρησή σου. Όταν πας στην επιχείρηση, αφήνεις τα προβλήματα, τα προσωπικά απ' έξω και δουλεύεις. Ενώ όταν υπάρχει σχέση, αναγκαστικά αυτά τα προβλήματα έρχονται μέσα στην υπάρχουν επιχείρηση. μέσα στη δουλειά. Ναι. Και αυτό είναι ό,τι Ναι, χειρότερο. είναι πάρα πολύ άσχημο. Βέβαια, Επίσης, συγγνώμη, ναι. ένα ζευγάρι το οποίο μετέπειτα αποφασίζει να στήσει μια επιχείρηση δικιά τους και να Είναι εργαστεί μαζί. αδιαφορετικό. Αυτό είναι διαφορετικό. Έτσι, αρκεί να έχουν διαχωριστεί Αυτό το οι ρόλοι Αυτό είπα πριν. για Δηλαδή, να μην υπάρχει ανταγωνισμός. για να δημιουργήσουμε και είναι απόλυτα σχέση. φυσικό κιόλας. Στην ίδια Μα τη είναι φύση φυσικό. υπάρχει. Δηλαδή, τα ζώα κυνηγάνε μαζί από κοινού για την Ναι. τροφή τους. Ναι, είναι Ή ακόμα σωστό. για να θρέψουν τα παιδιά. Είναι σωστό, γιατί όταν υπάρχει μια Αρκεί να υπάρχει όμως και από τις δύο πλευρές. Όταν υπάρχει το δέσιμο, απόφαση χημεία, έτσι, δεν είναι? να ανοίξουν μια επιχείρηση, σημαίνει ότι τα έχουν βρει πιο Μπράβο. μπροστά. Υπάρχει χημεία. Υπάρχει χημεία. Οπότε δεν είναι τόσο επικίνδυνο. Εφόσον αυτό. όμως μιλάμε για αστρολογία, τι θα κοιτάξει ένας αστρολόγος. Ναι. Δηλαδή να Αυτό. έχουμε ένα τηλέφωνο ή ένα ραντεβού ή ένα τηλέφωνο στο 14990. Θα δούμε τη συναστρία σας, θα δούμε βασικά τον Άρη, τις όψεις του Άρη που κάνει με γενέθλιους πλανήτες του ενός του άλλου, είναι θετικές ή αρνητικές για να μην υπάρχουν συγκρούσεις. Γιατί ο Άρης είναι η δράση του ατόμου. Θα δούμε τον έκτο οίκο του κάθε ατόμου και κυβερνήτες, έτσι. Και φυσικά προοδευτικά οροσκόπια. Και Την το προοδευτική δεύτερο βέβαια συναστρία. θα δούμε, γιατί αν είναι ο ένας Οικονομικά, ναι. και μαζεύει λεφτά και όλος το σκορπάει, Δεν εντάξει, κάνει. δεν μπορεί να γίνει Δεν επιχείρηση. κάνει. Δουλεύουμε από μαζί για να Σε σκορπάει αυτό ο το, ένας. σε αυτό το θέμα που λες τώρα, Στέλιο μου, παρατηρείται ανταγωνισμός εκεί, έτσι δεν Ναι, είναι? υπάρχει ένας, Λοιπόν, και αθέμητες ενέργειες, αν θέλεις, και εργασιακό άγχος. Θέλεις να μου το αναλύσεις λιγάκι γρήγορα όμως, γιατί πρέπει να πάμε σε break και θα συνεχίσουμε μετά. Οπωσδήποτε ο κάθε ένας, ανάλογα με το οροσκόπιό του και γενικά έτσι, όλο αυτό το σύστημα το οποίο συζητάμε με τους οίκους που είπε και ο Κώστας, που τους χωρίζουμε στους 12 οίκους, εκεί κοιτάμε ότι υπάρχει βέβαια ένα άγχος μεταξύ τους και εκεί μπορούμε να τους πούμε ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να κάνεις πίσω, να μην αγχώνεσαι, ή αυτοί οι οποίοι έχουν μυαλό βλέπουν ότι δεν πρέπει ο ένας να αγχώνει τον άλλον, να κάνει λίγο πίσω, ώστε να μπορέσει ειδικά- να προωθηθεί η δουλειά και να έχει ένα Και καλό ειδικά αποτέλεσμα. αυτή την περίοδο που ζούμε σε μια κρίση, έτσι. Εφόσον ζούμε σε μια κρίση, υπάρχει άγχος γενικότερα και υπάρχει και αθέμητος ανταγωνισμός σε επιχειρήσεις. Ακριβώς. Εγώ, ας που έχει πούμε, πολλές προσβάλει και φορές την αγχώνω το Σταύρο σε πολλά θέματα. Φωνάζει λίγο, φεύγω. Λέω εδώ δεν πρέπει να αγχώσω περισσότερο, γιατί Δείχνει ότι εντάξει, μπορεί υπάρχει να ένας κάνει και λάθος. ανταγωνισμός, ποιος θα πάρει τη Κοίταξε, θέση εντάξει. του άλλου ή ποιος θα σταθεί ή ποιος θα πάρει την πρόοδο από την επιχείρηση ή οτιδήποτε. Και δεν έχει γίνει πολλές φορές να φωνάξω, εντάξει. Όποτε είναι Δεν πολύ... φωνάζεις, αλλά εντάξει, οπωσδήποτε όταν έχεις πολλά πράγματα στο κεφάλι και σου κολλάει και ο άλλος και σου λέει το ένα, το άλλο, γιατί υπάρχει άγχος, γιατί όλα ενδιαφέρονται για τη δουλειά. Έτσι Δεν είπα είναι? κάτι άλλο εγώ. Πάντως, ζωδιακά Παρθένος με το Ξώτη είναι πολύ καρμική η σχέση σας. Ναι, υπάρχουν και Ναι, αντιθέσεις. είναι πολύ δεινές σχέσεις καλές. Υπάρχουν και αντιθέσεις όμως. Ναι. Δεν μπορεί όλοι να έχουμε την ίδια άποψη. Σωστά και αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα, για να πάμε σε break μετά, πριν πάμε σε break και θα συνεχίσουμε την κουβεντούλα μας, να σας ζητήσω, όλοι εσείς που μας παρακολουθείτε, να σημειώσετε το ΖΑ, θα σας πω τι ερώτηση θα κάνω. ΖΑ, αφήνετε ένα κενό και στην ερώτηση που θα σας κάνω τώρα, μου λέτε την απάντηση, ένα ναι ή ένα όχι. Η ερώτησή μου λοιπόν είναι, θα θέλατε ή θα σας άρεσε να είχα και την άλλη εβδομάδα δίπλα μου την Άντα, σαν συμπαρουσιάστρια ή σαν καλεσμένη, ή να το συνεχίσει μαζί μου. Πάμε, λοιπόν, θέλω την απάντησή σας, δηλαδή αυτό που λέω να συνεχίσει να είναι δίπλα μου, έτσι. Λοιπόν, θέλω την απάντησή σας για να αποφασίσω μαζί σας, να αποφασίσουμε μαζί.
Πάμε σε break. Μοιραστείτε μαζί μας τις κρυφές σας σκέψεις, τις επιθυμίες, τους στόχους σας. Εγώ και οι συνεργάτες μου θα σας ακούσουμε με προσοχή. Ελάτε στην καλύτερη αστρολογική ομάδα. Ελάτε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Τηλεφωνήστε τώρα ή στείλτε SMS στη μοναδική ομάδα αστρολόγων του Σταύρου Μιχαήλου για μια πολύ προσωπική συνομιλία. 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ. 14 ώρες λοιπόν, 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ. Πού? Στο 14... 9.90. Έτσι. Εκεί θα μας βρείτε όλους. Εμένα, το Στέλιο, τον Κώστα, τους συνεργάτες μου όλους, τη Βέρα, την Στέλλα, την Έλενα, την Ηρώ, τη Μάιρα, την... τη Γιούλη νομίζω. Όχι Γιούλη. Αποχώρησε. Την Έλσα, τη Βάνα, τώρα ξεχνάω κάποιους, δεν πειράζει. Πάντως θα είμαστε όλοι εκεί για να λύσουμε το όποιο πρόβλημα σας απασχολεί. Πάμε παρακάτω στην κουβεντούλα μας και θα κάνω... δηλαδή θα πάμε στην παραδειγματική αστρολογία, στην πράξη. Okay. Έστω, ας πούμε, ότι ένα άτομο ζητάει αστρολογική συμβουλή, Στέλιο Κώστα, για αρρύθμιση, λέει, χρεών του. Να βρούμε κατάλληλη ημερομηνία για να προχωρήσει, λέει, η ρύθμιση αυτή. Αυτό μας ρωτάει. Ποια θα είναι ας πούμε, η καλύτερη ημερομηνία για να κάνει τη ρύθμιση. Πώς απαντάμε, με ποιο τρόπο μπορούμε να βρούμε αυτήν τη συγκεκριμένη ημερομηνία και πόσο πολύ κοντά μπορούμε να είμαστε στην απάντηση. Από τη στιγμή που μιλάμε για χρέη, κοιτάω 8ο οίκο, άρα λοιπόν με τον κυβερνήτη του 8ου του είμαι δελάμνων πλανήτες μέσα από τον 8ο οίκο ή τον κυβερνήτη του 8ου, καλές όψεις να βρω. Φυσικά κάτι που θα επιβεβαιώνεται βέβαια και με την ηλιακή επιστροφή του έτους, έτσι. Ναι, πόσο κοντά θα είμαστε, εάν έχουμε όλα τα στοιχεία. Δηλαδή ώρα γέννησης, τα πάντα. Πόσο κοντά θα πέσουμε για να μην... Από μία εβδομάδα μέχρι 2-3 μήνες. Ναι, εδώ μας ζητάει, μισό λεπτό, εδώ μας ζητάει την ημέρα, την ώρα, την ημερομηνία. Ημερομηνία, περίοδο, μπορώ να το πω περίοδο. Περίοδο. Έτσι. Μετά, αν έχει επιλέξει ο ίδιος ότι ναι, μέσα στο Μάρτι για παράδειγμα θα πάω, βρω μια κατάλληλη μέρα. Άρα δεν λέμε συγκεκριμένη ημερομηνία. Όχι. Εάν μετά όμως μου πει μέσα στο Μάρτι, πες μου και μια συγκεκριμένη που με επέλεξες, τότε θα επιλέξω με την ωραία αστρολογία μια κατάλληλη και με τη σελήνη μέρα. Κάποιοι συνάδελφοι, χωρίς να τους. Και δεν λέω βέβαια ονόματα γιατί τους σέβομαι και αυτούς και όλο τον κόσμο, τους ρωτάς ποια είναι η ημερομηνία και πριν. Ξέρεις, ένα χρόνο σου λένε στις 31 του Φεβρουαρίου. Ναι. Έτσι. Ναι. Απλά το είπα έτσι για να μην... Ναι. Τώρα υπάρχει και κάτι άλλο σε αυτό το κομμάτι. Ωραία. Αν πέσει μέσα λοιπόν τυχαία, λένε wow, η Μαρία, ο Τάκης έπεσε μέσα. Αυτό είναι τυχαίο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Στέλιο, μου πες την άποψη. Έχω και μία άλλη θεωρία πάνω σε αυτά, γιατί οι αστρολόγοι γενικώς προχωρούν και γιατί η αστρολογία έχουμε πει ότι είναι στατιστική, έτσι, έχουν βρει ότι όταν υπάρχει η σελήνη καινής πορείας είναι η καλύτερη περίοδος να μπορέσουμε να κάνουμε μια κίνηση τέτοια, γιατί θα έχουμε ευνοϊκούς όρους και θα μπορούμε να ας το πούμε και να καθυστερήσουμε λίγο μετά με αυτούς τους όρους, δεν θα έχουμε επιπτώσεις. Επίσης κοιτάμε τον Ερμή και το Δία οπωσδήποτε, έτσι, να είναι σε ορθή πορεία, ώστε να έχουμε καλύτερες υπογραφές και γενικώς καλύτερες έτσι αντιμετωπίσεις. Τώρα αυτό το λέμε όταν είναι κάτι και λένε ότι πρέπει να το κάνω αύριο, μεθαύριο, εκεί κοιτάμε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε κάτι άμεσο. Θα τα αναλύσουμε περισσότερο όταν μας καλέσουν, γιατί τώρα ο χρόνος μας, από ό,τι ξέρεις, κοντεύει να τελειώσουμε κιόλας. Θα σας κάνω άλλη μια ερώτηση, η οποία είναι στο αντικείμενό σου. Τι αστρολογικά βήματα ακολουθούμε για να δώσουμε απάντηση σε κάποιον που μας ρωτάει, με ποιο τρόπο θα δούμε, λέει, αν υπάρχουν συναισθήματα του συντρόφου μας. Βασικά αυτό το οποίο κοιτάμε είναι τα μεσοδιαστήματα του Άρη και της Αφροδίτης, έτσι. Το Άρης κυβερνείται από τους άντρες, η Αφροδίτη
από τις γυναίκες, οπότε κοιτάμε τα μεσοδιαστήματα, κοιτάμε τα προοδευτικά οροσκόπια τους, έτσι όπως είπε και ο Κώστας, διότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το μέλλον και γενικότερα, και εκεί τους δίνουμε μία απάντηση βέβαια, έτσι, και κατά πόσο ταιριάζουν ή δεν ταιριάζουν, αν και με μία όψη, ας πούμε, φαίνεται αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν, κάποιος που ενδιαφέρεται... Αλλά έχει και το μετά, δηλαδή εντάξει, ας πούμε, δύο πύρινα ζώδια, ας πούμε, καίγονται από σεξουαλική ζωή. Έτσι, είμαστε και αργά το βράδυ, μπορούμε να μιλήσουμε και λίγο σεξουαλικά. Μιλάμε ελεύθερα. Έτσι, αλλά... Την πήγε στην κουβέντα εκεί που είναι. Όχι, θα κάνω ερώτηση. Συνέστημα το πήγε στο σεξ. Ο Αφροδίτης με το σεξουαλικό. Επίτηδες δεν... Ναι, όχι, μου λέει και σεξουαλική έλξη. Μα το ξέρω, παιδί μου. Το ξέρω. Επίτηδες δεν του κάνω την επόμενη ερώτηση και θα του δώσω τον Κώστα. Γιατί θα μας πάει μέχρι το πρωί. Η σχέση καθορίζεται κατά κάποιο σεξ. Άμα δεν υπάρχει σεξ, δεν υπάρχει σχέση. Για να μάθει κάποιος όλα αυτά που λέει ο Στέλιος ή αυτά που θα πει ο Κώστας. Ναι. Πού πρέπει να καλέσει, Λοιπόν, τι πρέπει να κάνει. πρέπει να καλέσετε στο 14990 όλο το 24ωρο και θα βρείτε την ομάδα του κυρίου Μιχαήλου Σταύρου και όλους τους συνεργάτες του. Σωστά. Άρα λοιπόν στο 14990 σημειώστε το. Ίσως κάποια στιγμή σας χρειαστεί. Κώστα, αστρολογικά βήματα λέει, ποια αστρολογικά βήματα θα ακολουθήσουμε. Αυτή με την κάνω στο Στέλιο. Αλλά σου λέω θα το πήγαινε μέχρι το πρωί. Λοιπόν, να δώσουμε απάντηση εάν ερωτηθούμε εάν υπάρχει σεξουαλική έλξη σε μία ερωτική σχέση. Αν ερωτηθούμε αν υπάρχει σεξουαλική έλξη. Έχω δίκιο, θα το πήγαινες μέχρι το πρωί. Βασικά, δεν είμαι τρελός, θα σου κάνω μια ερώτηση. Βασικά, αν υπάρχει σεξουαλική έλξη και οι ίδιοι το αντιλαμβάνονται. Ακριβώς. Αν υπάρχει ή δεν υπάρχει. Πώς μπορούμε να το δούμε αστρολογικά αυτό. Αστρολογικά όμως θα δούμε... Τι αστρολογικά βήματα κάνουμε. Της Αφροδίτης, του Άρη, του κυβερνήτη του 8ου, του 8ου οίκου, γενικότερα στις συναστρίες, και φυσικά βασικό είναι το μεσοδιάστημα Άρη Αφροδίτης, που είναι το μεσοδιάστημα της σεξουαλικότητας. Δηλαδή να υπάρχει οι όψεις πλανητών προσωπικών του ενός συντρόφου με το μεσοδιάστημα Αφροδίτης Άρη του άλλου και ανάστροφα. Πάμε, θα κάνω κύριε, έτσι γρήγορα προχωράμε, γιατί όπως με ειδοποιούν ο χρόνος κοντεύει να τελειώσει. Στέλιο, 27 Πρώτου, τις επόμενες μέρες, την Τρίτη, έτσι, στις 5 το απόγευμα η Αφροδίτη περνά στους Ιχθύς. Ποια ζώδια ευνοεί και ποια χαρακτηριστικά έχει αυτή η διέλευση. Εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, γι' αυτό είπαμε ότι και αυτή η εβδομάδα όλη είναι πάρα πολύ καλή. Γρήγορα. Και αυτό γιατί ευνοεί τα ζώδια του νερού, έτσι, Ιχθύες, Καρκίνους και Σκορπιούς, αλλά και Ταύρους και Εγώκερους, γιατί κάνουν εξαγωνίζει τα ζώδια αυτά. Πιστεύω ότι τους βοηθάει, τους δίνει αυτοπεποίθηση, έρωτα, αγάπη. Αφροδίτη οπωσδήποτε είναι ένας πλανήτης ο οποίος είναι πολύ σημαντικός και βοηθάει πάρα πολύ και τα καλλιτεχνικά. Αυτό το τονίζω, γιατί η Ιχθύες είναι καλλιτεχνικό ζώδιο κατεξοχήν, και αυτοί που έχουν οροσκόπο και αυτοί που ασχολούνται με τηλεόραση, τραγούδι και γενικά όλα αυτά, ή τη ζωγραφική, έχουν με ένα προβάδισμα. Εγώ βέβαια σαν αστρολόγος δίνω ότι φέρνει και λεφτά η Αφροδίτη, έτσι, πέντε εκτός τα ερωτικά, οπότε έτσι μπορεί να κάνουμε και ένα συνδυασμό μαζί, και χρήμα και έρωτα. Καλύτερο συνδυασμός δεν υπάρχει. Αυτά πάνε μαζί. Αυτά πάνε μαζί. Κώστα, Σχέδιο ευτυχία. 28 Πρώτου, Τετάρτη, ναι. 7 το πρωί, 7 και 2 συγκεκριμένα το πρωί, ο Ερμής σχηματίζει εξάγωνο με τον ουρανό. Πες μας μια σύντομη όμως ανάλυση για αυτή την όψη. Εντάξει, είναι μια πολύ θετική όψη γενικότερα. Εξυψώνει το πνεύμα, δίνει πρωτότυπες ιδέες, μεγάλη σύλληψη γενικότερα για το μέλλον, για την πρόοδο γενικότερα, για να βρει κανείς άμεσες λύσεις και κάποιες στιγμές ριζοσπαστικές. Είναι πολύ καλό για ερευνητές, για επίστημονες, αλλά και γενικότερα με όσους ασχολούνται με επιχειρησιακές καταστάσεις. Πάλι στον Κώστα, 30 Πρώτου, σε να σας αφήνω λιγάκι γιατί... Να χαλαρώσει. Όχι να χαλαρώσει. Χαλαρώσει είναι ο φίλος, μια χαρά είναι. Κωστή, 30 Πρώτου, ώρα 10 και 23. Δεν σε χαλάει που σε είπα, Κωστή. Όχι. Λοιπόν, Αφροδίτη σχηματίζει τετράγωνο με τον Κρόνο. Θα ήθελα μια μικρή ανάλυση αυτής της όψης. Είναι μια δύσκολη όψη, ψυχικά, συναισθηματικά και οικονομικά, στα ζώδια Δίδυμο, Τοξότη, Παρθένο, Ιχθύ του πρώτου δεκαημέρου, των πρώτων ημερών κυρίως, δηλαδή του μεταβλητού Σταυρού,
που δείχνει γενικότερα μία τάση να μην μπορεί να εκφραστεί η Αφροδίτη συναισθηματικά, ψυχικά και να δίνει ένα περιορισμό από τη λογική παραβολή του χρόνου. Και πάμε στο Στελάρα. 30 Περνάμε καλά μας, Πολύ έτσι. ωραία. Λοιπόν, Στέλιο, 30 πρώτου. 16 και 30, 39 ο Άρης με τον Πλούτονα σχηματίζουν εξάγωνο. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της όψης? Εδώ έχουμε δύο κομμάτια, ας πούμε. Το ένα κομμάτι δείχνει μία βιαιότητα, έτσι, γιατί ο Πλούτονας ακόμα και στις καλύτερες του όψεις φέρνει αρνητικά αποτελέσματα, έτσι, είναι από τους κακεργάτες πλανήτες. Άρα λοιπόν έχουμε μία ένταση, έχουμε γενικά ένα μπλοκάρισμα, μία βία συμπεριφορά, αλλά και πάλι σεξουαλικά να πούμε, επειδή και οι δύο έτσι, φέρνουν μία ένταση στον εγώκερο κλπ. Μπορούμε να έχουμε έτσι μία δημιουργικότητα στη σεξουαλική μας έτσι συμπεριφορά, μία βιαιότητα. Στις γυναίκες καμιά φορά αρέσει η βιαιότητα στον έρωτα, να ξέρετε. Εντάξει, όχι ακραία. Υπάρχει. Ενώ με την καλή έννοια. Εντάξει. Είπαμε ότι είναι Όσο μία. πατάει γάτα. Είπαμε ότι είναι μετά τις μία. Okay. Αυτό λέμε, όσο πατάει γάτα. Οκ, τώρα το φτιάξεις. Κώστα, ο ήλιος σε σύνοδο με τον Ερμή, στον υδροχό, στις 30 πρώτου και ώρα 15 και 45. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτής της όψης? Θετική όψη επειδή είναι στον υδροχό γενικότερα. Δίνει πάρα πολύ τη σημασία του Ερμή. Δείχνει γενικότερα ότι γίνεται πιο πρωτότυπη σκέψη, η ικανότητα αντίληψης. Βέβαια, όταν είναι σε πολύ στενή σύνοδο, εκείνη την ημέρα, εκείνες τις ώρες, δείχνει ότι γενικότερα γίνεται η σκέψη λίγο υποκειμενική. Επειδή είναι όμως στον υδροχό και ο ήλιος δεν είναι σε καλή θέση, θετική όψη σχετικά για τους υδροχόους, για τους δίδυμους και για τους ζύγους. Μάλιστα. Και σήμερα φτάσαμε. Το θέλαμε άλλη μία ώρα. Άλλη μία ώρα θα τη θέλαμε άνετα. Για την αστρολογία. Όχι αστρολογία, για μια κουβέντα. Καλά, ναι. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας έχει σχεδόν τελειώσει, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε, να ευχαριστήσω τα παιδιά που είναι πίσω από τις κάμερες, να ευχαριστήσω το Κοντρόλ και όλους τους συνεργάτες, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα κάναμε εκπομπή, να ευχαριστήσω το Ρόδον που μας βοηθάει για να είμαστε σε αυτήν την εκπομπή, το οποίο βρίσκεται στην Group 55, την έκφραση, ένα πανέμορφο μαγαζάκι, το οποίο θα βρείτε εκεί το Γιώργο του Καμπανέλη, Ερατοσθένους 3 στο Καλιμάρμαρο, το μεζεδοπολείο Όρια που βρίσκεται στο Χολαργό Ημιτού 83, πανέμορφοι μεζέδες, φρέσκα όλα, πανέμορφα, και ψαρομεζέδες δηλαδή, εκεί πάω. Επίσης το Γκριλ Βύρονας που βρίσκεται Μεσολογγίου 46 στην πλατεία Αγίου Λαζάρου. Θα ήθελα από το Κοντρόλ να μου πούνε πόσα μηνύματα έχουμε για να κάνουμε τις κληρώσεις αυτές, για να πάρετε τα 2 τραπέζια και τα 2 μπουκάλια. 95 μου είπανε. Άντα μου, από το 1 έως το 95 για το Ρόδον. Ένα μπουκάλι στο Ρόδον. Πες μου ένα νούμερο. 27. 27 Ρόδον. Στέλιο, από το 1 έως το 95 για να πάρουμε το μπουκάλι στην έκφραση. Το 35. 35 έκφραση. Κώστα, για να πάρουμε στο Βύρωνα ένα τραπέζι για 2 άτομα από το 1 έως το 95. Για 2 άτομα από 2 νούμερα. Έλα. Όχι, Το 9. Το 9. Το 9 για το Βύρωνα. Και τα παιδιά πίσω από τις κάμερες θα μου πούνε ένα νουμεράκι. 15. Το 15 είναι για το Μεζοδοπολείο Όρια που βρίσκεται ημιτού 83 στο Χολαργό. Και πάω αμέσως στη φίλη μου την Άντα. Πριν φύγουμε από εδώ, ή μάλλον πριν φύγεις, αλλά δεν νομίζω να φύγεις για πολύ καιρό. Δεν θα πάω πολύ μακριά. Όχι βέβαια, αλλά πριν φύγεις, τι έχεις σκοπό να κάνεις? Να σας τραγουδήσω. Θα το κάνεις? Ναι. Και θα μας κλείσει την εκπομπή? Ευχαρίστως. Okay. Με χαρά. Εδώ. Μεγάλη.
Μαζί ξεκινήσαμε το ψέμα, νικήσαμε, μα τώρα εγώ εδώ και εσύ εκεί. Μείνε εκεί. Πριν φύγεις πες μου τι έχω κάνει το τρομερό. Ήσουν τα πάντα μες στην ψυχή μου, το όνειρο. Δεν θα ζητήσω να αλλάξεις γνώμη και τακτική. Εσύ θα έχεις και την ευθύνη, τη τελική. Μείνε εκεί. Η αγάπη μας τελειώσε, φιλί που δεν ενώσε. Χιλιάδες αναπαντήτα γιατί. Μαζί ξεκινήσαμε το ψέμα, νικήσαμε, μα τώρα εγώ εδώ και εσύ εκεί. Μείνε εκεί. Πριν φύγεις πες μου τι έχω κάνει το τρομερό. Ήσουν τα πάντα μες στην ψυχή μου, το όνειρο. Δεν θα ζητήσω να αλλάξεις γνώμη και τακτική. Εσύ θα έχεις και την ευθύνη, τη τελική. Μείνε εκεί. Μελετώντας την αστρολογία, ανακάλυψα τον τρόπο που μπορώ να τη χρησιμοποιήσω για εσάς. Ελάτε να δώσουμε μαζί τις απαντήσεις. Ελάτε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Τηλεφωνήστε τώρα στο Σταύρο Μιχαήλου και τους συνεργάτες του για μια πολύ προσωπική συνομιλία. 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ.